δώσ' τους. Στο Roblox και... Να, εγώ είμαι εδώ Ρονάλντο. Εγώ εδώ Γιαμάλ. εγώ εδώ πέρα Ζόουι, Χάια, δεν ξέρω πώς είμαι. Ναι, Γράψτε μου στις Χαλιά, Χάλιο. το ξέρουμε, ναι. Λοιπόν, Κοιτάξτε, θα παιδιά. τις κλέβουμε χειροβομβίδες. εντάξει, λοιπόν, θα πάρουμε όλα από μία βόμβα. Για να... Αναστάσιο, εσύ φέρε μου, βαριέμαι. Φέρε μου. Όχι έτσι ρε. Γιατί μου έδωσες? Λοιπόν παιδιά, ποιο σπίτι να κλέψουμε? ξέρω, παιδιά, πάμε σπίτι 11. Αυτό σιγά μην έχει χρηματοκιβώτιο. Ναι ρε, μπορεί να είναι χάλια. Εντάξει. Ρε, ελάτε πάνω που σας λέω. Πάμε πάνω τώρα. Ας ψάξουμε. Οκ. Παιδιά, θα χωριστούμε. Όχι. Εντάξει, εγώ θα πάω κάπου αλλού, εσείς οι δύο μαζί. Κι εγώ θα πάω κάπου αλλού. Κι εγώ. Εγώ θα πάω Πάω από... ταράτσα. Κι εγώ! Τέλος. Εγώ θα πάω στην ταράτσα. Εγώ θα είμαι κάτω. Οκ, κι εγώ στην ταράτσα πάω, αλλά από την άλλη μεριά. Ταράτσα τίποτα. Όντως. Για Και εδώ έχει κάτι. πού αυτό. Όντως δεν έχει τίποτα. Με έκανε μπαμ. Παιδιά, τρέξτε. Βγήκα. Από πού? Από το σπίτι. Και εγώ έκανε μπαμ. Ω, πάρε μια χειροβομβίδα. Εντάξει, παιδιά, λοιπόν, τώρα πάμε σπίτι... πάμε σπίτι 17. Πήγα. Ένα λεπτό, γιατί βρήκα 300 μοίρες, 300 Ζόουι. Τι βρήκες? Ζόουι που δεν φοράει καν τα ρούχα. Χάι. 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 Τέλος πάντων. Μπήκα μέσα. Πού με πάνε? Guys, πού με πάνε? 24. Παιδιά, θα κάτσω σπίτι 24. Έρχομαι κι εγώ. Ερχόμαστε. Προστατέψτε με. Εγώ θα την... Λοιπόν, ελάτε σπίτι 24, μπείτε. Κλείνω.